ενεργοί πολίτες. Κύριε Βαρδαβά, αντιστοίχως για τη δύναμη πολιτών. Ευελπιστούμε να ενεργοποιήσουμε τους πολίτες, να προσέλθουν στις κάλπες, να πάρουν απόφαση, να σηκωθούν από τον καναπέ τους, να επιλέξουν πώς θέλουν να προχωρήσουν και οι ίδιοι και οι πόλοι τους. Να βάλουμε τέλος στα κουτσομπολιά και στην αρρωστημένη ατμόσφαιρα. Να λυτρώσουμε ανθρώπους που ίσως πυλώνονται, αλλά να λυτρώσουμε και την κοινωνία αυτής της πόλης. Θέλουμε να λειτουργήσουμε θεσμικά, να επαναφέρουμε τη θεσμική λειτουργία σε όλα τα όργανα του Δήμου, να δώσουμε αξία στο Δημοτικό Συμβούλιο και σε όλους, επαναλαμβάνω, τους θεσμούς. Θέλουμε ένα νέο πρότυπο ερετού, το οποίο θα αποτελεί παράδειγμα για όλους τους δημότες και θα δημιουργήσει και το νέο πρότυπο του πολίτη, του ενεργού πολίτη. Θέλουμε να δώσουμε χώρο στις δημιουργικές δυνάμεις αυτής της πόλης. Θέλουμε να τις κρατήσουμε εδώ και θέλουμε αυτές οι δυνάμεις να μπουν μπροστά. Να μπουν μπροστά οι καλύτεροι. Θέλουμε η καθημερινότητα της πόλης να αλλάξει. Όλοι οι πολίτες που ζουν σε αυτή την πόλη την επισκέπτονται, να είναι χαρούμενοι, ευτυχισμένοι και να έχουν τα αυτονόητα. Πέρα από τη δουλειά τους να μπορούν να πίνουν νερό από τη βρύση, να απολαμβάνουν μια καθαρή πόλη με χώρους περιπάτου. Θέλουμε τέλος να κάνουμε το Ηράκλειο Μητροπολιτικό Κέντρο της Ανατολικής Μεσογείου με προμετωπίδα την πολιτισμική του κληρονομιά. Θέλουμε οι δημότες να πάρουν στα χέρια τους τη δύναμη και να μας δώσουν τη δύναμη των πολιτών για να αλλάξουμε το Ηράκλειο προς το καλύτερο, γιατί το Ηράκλειο σίγουρα, κύριε Σαχίνη, αξίζει περισσότερα. Κυρία Κοκοσάλη.